Η εταιρεία Innovation Systems, Παπαστέριος Απόστολος και η ΟΜΕ είναι μια υπερσύγχρονη μονάδα κατασκευής μηχανημάτων παλετοποίησης και συσκευασίας προϊόντων που εδράζει στα Γρεβενά. Χρησιμοποιεί σύγχρονες μεθόδους όπως ρομποτικά συστήματα, αυτόματα ζυγιστικά μηχανήματα και μηχανήματα περιτύλιξης παλετών. Μετά από 40 χρόνια εμπειρίας, σήμερα η εταιρεία Innovation Systems δραστηριοποιείται σε εθνικό και διεθνές επίπεδο και προσφέρει τις υπηρεσίες της με τεχνογνωσία, εμπειρία και εμπιστοσύνη στους πελάτες της. Το ιδιόκτητο εργοστάσιο της εταιρείας απαρτίζεται από άρτια εκπαιδευμένους μηχανικούς και καταρτισμένο προσωπικό στον τομέα της μηχανολογίας, της ηλεκτρολογίας, της ηλεκτρονικής, του αυτοματισμού και της ρομποτικής, σχεδιάζοντας και κατασκευάζοντας ολοκληρωμένες λύσεις, είτε εξειδικευμένες λύσεις, είτε και σε απλές γραμμές παραγωγής. Κύριο μέλημα της Innovation Systems είναι οι ανάγκες των πελατών να γίνονται στόχος με αξιοπιστία και υπευθυνότητα. Η αγάπη και η προτίμηση του κόσμου της εταιρείας ενθαρρύνει να δημιουργεί καινοτόμα συστήματα. Το λέει και το όνομα. Innovation Systems. Καινοτόμα συστήματα.